Πιστεύεις λοιπόν ότι θα επηρεάσει τον κόσμο η διαφορετική παράδοση μουσική? Λοιπόν, τόσο από την πλευρά του χοροδού, πιστεύω και οι άλλοι χοροδοί, αλλά και ο κόσμος, πιστεύω θα περιμένουν με ανυπομονησία αυτή τη σύνδεση των υφών και των μουσικών παραδόσεων που θα μπλέξουν, θα υφανθούν μέσα σε αυτό το κοινό project. Ευχαριστούμε. Η εβραϊκή μουσική έχει πλούσιο πνευματικό και πλούσια πολιτιστική και πνευματική παράδοση. Από την δική σου οπτική ως χοροδός, τι ρόλο παίζει η μουσική για την εβραϊκή παράδοση και τη ζωή και την κοινότητα σήμερα? Θα απαντήσω λοιπόν στο πρώτο σκέλος, που είναι από την πλευρά μου ως χοροδός σε σχέση με την εβραϊκή μουσική παράδοση. Μπορώ να πω από την εμπειρία μου ότι έχει βαθιές ρίζες η εβραϊκή μουσική παράδοση με την μεσογειακή μουσική παράδοση, την ανατολική μουσική παράδοση, την ελληνική που έχει βαθιές ρίζες και εκείνη και συνδέσεις με αυτές τις μουσικές. Είναι βαθιά επηρεασμένες έχουν αλληλεπιδράσει αυτές οι μουσικές, οπότε μοτίβα μουσικά μπορούν να, από την εμπειρία μου έχω συναντήσει και τα ακούω στην εβραϊκή μουσική παράδοση και στην ελληνική μουσική παράδοση και λέω να πως συνδέονται μερικά πράγματα. Επίσης και να πω και κάτι ακόμα, ότι παρατηρώ την έντονη μελωδικότητα της εβραϊκής μουσικής που πηγάζει από αρχαίους δρόμους με τους οποίους συναντιούνται και η βυζαντινή μουσική και η ελληνική παραδοσιακή μουσική αλλά και η ανατολίτικη μουσική. Θα παρουσιαστείτε στην Beth Shalom. Τι κάνει το χώρο ιδιαίτερο και μουσικά και πνευματικά? Λοιπόν, πρώτα, εγώ είχα βρεθεί μουσικά στην Beth Shalom παλιά, σε μια χοροδία και είχα ενθουσιαστεί με το project αυτό και χαίρομαι πάρα πολύ που θα ξαναβρεθώ. Η ατμόσφαιρα που αναδίδει ο χώρος είναι μοναδική. Μπαίνεις μέσα, είναι ο φωτισμός, είναι τα χρώματα, είναι τα σύμβολα, σίγουρα επιβάλλονται όλα αυτά. Και πιστεύω ότι αυτό θα το νιώσουν όλοι που θα έρθουν εκεί, είτε είναι μέλη της εβραϊκής κοινότητας, είτε ανήκουν σε άλλη θρησκεία, είναι σίγουρα θα το νιώσουν. Πώς πιστεύεις ότι θα αντιδράσουν ακούγοντας τη διαθρησκευτική σύνθεση του Polyverse και πώς σου φαίνεται γενικά το διαθρησκευτικό? Εμένα αυτό το διαθρησκευτικό με τράβηξε αρχικά. Γιατί ο χρόνος μου είναι λίγος, αλλά ήταν μοναδικό και είχε και πολύ καλή αποδοχή στους φίλους μου που θα έρθουν να μας ακούσουν. Οπότε πιστεύω ότι όλοι θα ενθουσιαστούν με το ότι εμπλέκονται όλες οι θρησκείες και κυρίως η εβραϊκή με την μουσουλμανική είναι μοναδικό. Και χαίρομαι πάρα πολύ που συμμετέχω σε αυτό.